Να τα πούμε. Πες τα. Να τα πούμε. Αρχιμηνάκια, αρχιχρόνια και ρίχτα. Κάτσε να... Κάτσε ένα δέρος. Έχουμε τα λεφτά. Φέρ' τα λεφτά, κύριε αλλιώς. Θα βάλω αυτό εδώ τώρα. Θα τράβω. Και θα τραγουδήσω. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα σας ξαναπροτιμήσουμε και του χρόνου. Φέρ' τα λεφτά τώρα, έτσι. Έλα να πεις τα καλά τα. Έλα εδώ. Εντάξει. Καλή χρονιά. Εντάξει, έγινε. Τα λεφτά.